Για τα κόκκινα δάνεια και τα χρέη προς τα ασφαλιστικά ταμεία και το δημόσιο, η κυβέρνηση, με τη σύμφωνη γνώμη της Τρόικας, προωθεί σχέδιο για τη δημιουργία εξοδικαστικού μηχανισμού διαχείρισης των χρεών προς τράπεζες, ασφαλιστικά ταμεία, εφορία, προμηθευτές, εργαζόμενους και λοιπούς πιστωτές. Για τη διευκόλυνση των εξοδικαστικών συμφωνιών, σχεδιάζεται να γίνει υποχρεωτική συνένεση όλων των πιστωτών ενός δανειολήπτη, στο σχέδιο που θα έχει την έκριση του 35% των ιδιωτών πιστωτών. Στην πράξη, αυτό σημαίνει πως οι τράπεζες που κατά κανόνα αποτελούν τους μεγαλύτερους πιστωτές θα αποφασίζουν για τις αναδιαρθρώσεις χρεών έναντι των ασφαλιστικών ταμείων του δημοσίου, των εργαζομένων και των προμηθευτών. Για μια ακόμα φορά επιλέγεται τραπεζοκεντρική διαχείριση του προβλήματος ιδιωτικού χρέους. Έτσι, όλα αφήνονται στη δικαιοδοσία και τη διακριτική ευχέρεια των τραπεζιτών, που θα έχουν τη δυνατότητα να διαχειριστούν το πρόβλημα όπως τους βολεύει, με στόχο την εξυγίαση του χαρτοφυλακίου τους από τα κόκκινα δάνεια, αδιαφορώντας για τις τραγικές συνέπειες στην πραγματική οικονομία, αλλά και για τις ανάγκες που υπάρχουν για την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας. Είναι άλλη μια παραχώρηση προς τις τράπεζες για να τους δοθεί η δυνατότητα απόκτησης δικαιωμάτων στα περιουσιακά στοιχεία των δανειοληπτών. Ταυτόχρονα, πρόκειται για μια καλωστημένη παγίδα για την περαιτέρω μείωση των εσόδων του δημοσίου και την απαξίωση των ασφαλιστικών ταμείων προς όφελος των τραπεζιτών, που θα έχουν το πάνω χέρι με το αιτιολογικό ότι πρέπει να αντιμετωπίσουν τα stress test του Νοεμβρίου και τις ενδεχόμενες νέες κεφαλαιακές απαιτήσεις. Η κυβέρνηση για μια ακόμα φορά δείχνει την κοινωνική της αναλγησία με πρόσχημα την ευημερία των αριθμών. Οι δανειολήπτες καθίστανται έρμεα των ωρέξεων των τραπεζών και για πολλωστή φορά το μέγεθος της κοινωνικής και ανθρωπιστικής κρίσης που έχει επιφέρει η λιτότητα χρησιμοποιείται ως νέο πεδίο κερδοφορίας της ολιγαρχίας. Επειδή στην πραγματικότητα το πλαίσιο δεν αποτελεί προσπάθεια ανακούφισης των δανειοληπτών που αντιμετωπίζουν προβλήματα επιβίωσης, αλλά ένα σχέδιο διευκόλυνσης της άλωσης ιδιωτικής περιουσίας. Επειδή πρόκειται για εκμετάλλευση της αδυναμίας και της ανάγκης για επιβίωση που αντιμετωπίζουν οι εξαθλιωμένοι δανειολήπτες. Επειδή το ζητούμενο για τη διαχείριση των κόκκινων δανείων θα έπρεπε να είναι η ανακούφιση των δανειοληπτών που αντιμετωπίζουν προβλήματα επιβίωσης και δεν μπορούν να εξυπηρετήσουν τα δάνειά τους με αποτέλεσμα να κινδυνεύουν να χάσουν τα σπίτια τους και τα περιουσιακά τους στοιχεία. Για όλους αυτούς τους λόγους, η μόνη λύση είναι η ανάληψη της διακυβέρνησης από το ΣΥΡΙΖΑ, που θα εφαρμόσει μια πολιτική βασισμένη στην ανάπτυξη μέσα από την κατάργηση της λιτότητας και θα οργανώσει και θα ολοκληρώσει την πρότασή του για τη διαχείριση του ιδιωτικού χρέους. Η προσέγγιση του ΣΥΡΙΖΑ βασίζεται σε μια τελείως διαφορετική φιλοσοφία. Απαραίτητη προϋπόθεση για την εξυγίαση των τραπεζών με όρους κοινωνικής δικαιοσύνης είναι ο τερματισμός της λιτότητας και η απελευθέρωση της κοινωνίας και της οικονομίας από το άκθος των κόκκινων δανείων. Για να μην αφαιθούν οι τράπεζες ανεξέλεκτες να διαχειριστούν τα κόκκινα δάνεια με τις γνωστές πρακτικές τους που αποβαίνουν υπέρ συγκεκριμένων συμφερόντων και εις βάρος της μεγάλης κοινωνικής πλειοψηφίας. Προϋποθέτει σχεδιασμό με ορίζοντα τη σταδιακή ανάπτυξη της οικονομίας. Προϋποθέτει κοινωνική φορολογική δικαιοσύνη που ξεκινάει από την εκαθάριση των αμαρτωλών υποθέσεων. Ακόμα λιμνάζει έρευνα για τις λίστες τύπου Lagarde, ακόμα δεν έχει γίνει φορολογικός έλεγχος στις 10.000 offshore εταιρείες. Και την ίδια ώρα η κυβέρνηση εξαγγείλει φοροαπαλλαγές στις επιχειρήσεις, ενώ προχωρεί σε νέα δώρα προς τους τραπεζίτες, τους μεγαλοεργολάβους και τους μεγαλοκαλλιεργητές. Γι' αυτό λοιπόν κάτω τα χέρια από τα σπίτια μας. Μας πήραν τους μισθούς και τις συντάξεις, μας πήραν τις δουλειές. Μας κόβουν το ρεύμα, μας έχουν ανασφάλιστους, χωρίς φάρμακα, γιατρούς και νοσοκομεία. Αφήνουν τα παιδιά μας αμόρφωτα και οδηγούν στη μετανάστευση. Θέλουν να πάρουν τα σπίτια, τα χωράφια και τα μαγαζιά μας. Θα το επιτρέψουμε? Μην τους αφήσουμε. Είναι λίγοι, είμαστε πολλοί και μπορούμε να τους σταματήσουμε. Η οργάνωση Μελών Άργους Μυκηνών του ΣΥΡΙΖΑ σας καλεί στην ανοιχτή εκδήλωση συζήτηση με θέμα «Ένφια ασφαλιστικά ταμεία τράπεζες. Οι περιουσίες μας στο στόχαστρο των πτωχευμένων τραπεζιτών. Οι ζωές μας στο στόχαστρο της συγκυβέρνησης των μνημονίων». Τη Δευτέρα στις 25 Οκτώβου και ώρα στις 8 στο Εμπορικό και Βιοτεχνικό Επιμελητήριο Αργολίδος, Κορίνθου 23, στο Άργος. Θα μιλήσει ο Αλέκος Καλύβης, μέλος της Πολιτικής Γραμματείας της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖ.